Τετάρτου, να αλλάξουμε κλίμα. Ένα από τα σημαντικότερα διαγωνιστικά φεστιβάλ κινηματογράφου στον κόσμο, το 48-Hour Film Project, το διοργανώθηκε για πρώτη φορά φέτος στη χώρα μας, στην Τεχνόπολη στον Γκάζι, σε συνεργασία με το Δήμο Αθηναίων. Όσοι συμμετείχαν στο διαγωνισμό έπρεπε μέσα σε 48 ώρες να ολοκληρώσουν μια ταινία μικρού μήκους. Η τελετή απονομής των βραβείων στους νικητές του φεστιβάλ θα πραγματοποιηθεί την Παρασκευή 7 Νοεμβρίου και χορηγός επικοινωνίας είναι ο Όμιλος Αντένα. Ένα χαρακτήρα, μία ατάκα διαλόγου και ένα αντικείμενο έπρεπε να χρησιμοποιήσουν στην ταινία μικρού μήκους τους, διάρκειας 4 έως 7 λεπτών, όσοι συμμετείχαν στο νέο φεστιβάλ κινηματογράφου 24-Hour Film Project, που έγινε για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Έχω δει groups να έχουν συλλέξει 450 κομπάρσους, να έχουν φέρει ελικόπτερα, να έχουν φέρει yachts, αλλά τελικά τίποτα παραπάνω δεν μετράει από την δημιουργικότητα και την εφευρετικότητα του καλλιτέχνη. Αυτή η ομάδα έγινε λίγο τυχαία, είναι πολύ κέφια, στο πούμε έτσι, αποτελείται από 13 άτομα. Οι διαγωνιζόμενοι έπρεπε να γυρίσουν, να σκηνοθετήσουν και να μοντάρουν την ταινία μέσα σε 48 ώρες. Οι νικητές που θα ανακηρυχτούν την ερχόμενη Παρασκευή θα ταξιδέψουν στο φεστιβάλ Φιμαπαλούζα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, αλλά και στις Κάνες. Να δούμε πώς μπορούμε να συνεργαστούμε και να διαπιστώσουμε τελικά αν όντως είμαστε ανίκανοι όπως υποψιαζόμαστε ή ενδεχομένως έχουμε και λίγο ταλέντο. Στον πρωτότυπο κινηματογραφικό διαγωνισμό που ξεκίνησε πριν 8 χρόνια στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και σήμερα διοργανώνεται σε περισσότερες από 70 πόλεις ανά τον κόσμο, χορηγός επικοινωνίας είναι ο Αντένα.